Αμέν. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Είναι αλήθεια πως συχνά πυκνά όλοι μας προσκυνούμε σε παλιές εκκλησίες ή και σε παλιές εικόνες και βέβαια κάτι μέσα στο φιλοκάρι της καρδιά μας αναθαρρεύει. Γιατί παραπέμπει σε μνήμες. Πώς όμως αυτές τις μνήμες μπορούμε να τις διατηρήσουμε ζωντανές όταν αυτά τα μνημεία στα οποία πηγαίνουμε ή τις εικόνες που προσκυνούμε αρχίζουν πλέον από το πέρασμα του χρόνου να χάνονται. Σίγουρα υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Ένας όμως ουσιαστικός τρόπος, μια ουσιαστική δουλειά, γίνεται σε ένα μέρος όπου ο Ελληνισμός και η Ορθοδοξία μεγαλούργησε. Η εκπομπή μας, Ορθοδοξία και Σύγχρονος Κόσμος, ήρθε στην Κωνσταντινούπολη. Έκανε αυτό το ταξίδι για να συναντήσει τους συντηρητές χωρίς σύνορα. Μια οργάνωση μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα που χαρακτηριστικό της είναι από τη μία να φροντίζει την αναπαλαίωση υλικών τέτοιων αναγκαίων, αλλά από την άλλη ότι το σπουδαιότερο χαρακτηριστικό βρίσκεται υπό την αιγίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Ήρθαμε λοιπόν στα εργαστήρια των συντηρητών χωρίς σύνορα για να μιλήσουμε για αυτήν την υπέροχη δουλειά που κάνουν με τον υπεύθυνό τους, τον πατέρα Παύλο. Και σας προσφωνώ απλώς έτσι, πατέρα Παύλο, γιατί νιώθουμε μία οικειότητα και μία απλότητα μαζί σας, το οποίο άλλωστε επιβάλλει και η δουλειά για να μπορέσετε εσείς να λειτουργήσετε και άλλωστε είστε τέτοιος άνθρωπος που λειτουργείτε απλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας φιλοξενείτε εδώ στην υπέροχη πόλη και στον χώρο σας και νομίζω ότι για πολλούς λόγους η συνομιλία μας θα έχει αρκετό ενδιαφέρον. Όχι μόνο γιατί θα δείξουμε ακριβώς την ευαισθησία που δείχνει το Οικουμενικό Πατριαρχείο για τέτοια θέματα, όχι μόνο γιατί θα δείξουμε την δουλειά η οποία γίνεται, αλλά κυρίως για να προβάλλουμε αυτήν την αγωνία για μια φιλόκαλη αισθητική, όπως λέμε, που έχει και οφείλει να έχει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Ευχαριστώ πολύ για τον κόπο που κάνατε να έρθετε μέχρι εδώ, στην Κωνσταντινούπολη και στο εργαστήριο και να τα πούμε από κοντά. Γιατί επανειλημμένα τηλεφωνικά μιλήσαμε και η επιθυμία μου ήταν να μπορέσουμε εδώ επί τόπου να δούμε τα πράγματα, γιατί σαφώς, μόλον ότι η απόσταση από τη Θεσσαλονίκη και στην Κωνσταντινούπολη δεν είναι μεγάλη και οι δεσμοί είναι ιδιαίτερα στενοί ιστορικά, σήμερα οι άνθρωποι αισθάνονται κάπως αποξενωμένοι από αυτόν τον χώρο. Δηλαδή, λες Κωνσταντινούπολη και σου λένε Τουρκία. Εγώ στην Τουρκία τους Τούρκους κάπως κοιτάνε περίεργα. Τι, εγώ αυτά. Πολλοί δεν θέλουν να έρθουν, μάλιστα. Άλλοι έρχονται ειδικά για να πάνε στο καπαλί της Αρσή, ξέρω εγώ. Υπάρχει μια περίεργη σχέση που πολλές φορές με στεναχωρεί. Και έτσι πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να συζητήσουμε κάποια θέματα σχετικά με το τι είναι η Κωνσταντινούπολη, τι ήρθαμε να κάνουμε εμείς εδώ. Όπως θα θυμάστε, είχαμε γνωριστεί πριν από χρόνια στο Άγιο Όρος. Εκεί, επειδή το θέτετε εκεί πέρα, η πρώτη μας γνωριμία ακριβώς υπήρξε πριν από καμιά δεκαετία στο Άγιο Όρος, όταν σας θυμάμαι, στο Σεράι, στις Χαριές, να συντηρείτε εικόνες. Και βέβαια εδώ έχουμε την ευκαιρία, ίσως πριν πούμε οποιαδήποτε κουβέντα, να παραπέμψουμε σε ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ που είχε γίνει από τον κύριο Λάμπρουτ, τον σκηνοθέτη, περάσματα από τον Παράδεισο, το οποίο προβάλαμε στην εκπομπή μας, για να θυμίσουμε και στους τηλεθεατές μας ακριβώς τι γινόταν τότε στο Άγιον Όρος. Πριν λίγα χρόνια, 4 μοναχοί ξεκινούσαν από τη Θεσσαλονίκη για να εγκατασταθούν στην ερειπωμένη σκήτη του Αγίου Ανδρέα. Μια νέα κοινοβιακή συνοδεία έβαζε σε κίνηση το χρόνο για την αποκατάσταση. Ο φίλος μοναχός Θεόφιλος που ήταν μαζί τους κοιμήθηκε στο μέρος που αγάπησε. Ο πατήρ Παύλος, ο δικαίος της σκήτης. Φως στο σκοτάδι η τέχνη,
η έκφραση της ψυχής και του πνεύματος. Χριστός Παντεπόπτης. Η μεγάλη εικόνα του τέμπλου της Μονής Ιβύρων, έργο του κριτικού Θεοφάνη, βρισκόταν εδώ και πολύ καιρό στο αγιογραφείο της Κήτης του Αγίου Ανδρέα. Αφήνω το εργόχειρο και βγαίνω. Γύρω μου όλα ένα ένιγμα. Ρογμές παντού, χαλάσματα, περάσματα του χρόνου. Βλέπεις σημεία και αφορμές και ζεις στιγμές που ανήκουν, θα έλεγε κανείς, το χώρο του αοράτου. Μοιάζει σαν σφραγιδόλιθος στο χέρι ανθρώπου ευγενούς ή σαν μυρωδοχείο ο ναός του Αγίου Αντωνίου στα χνάρια της Αγίας Σοφιάς. Ναι, για να μην μακρηγορήσουμε, γιατί αυτό είναι μια ιστορία ζωής βέβαια με μένα, αλλά πάντα υπήρχε δεδομένη η ευαισθησία μου και το πάθος μου για τις εικόνες, για την αγιογραφία. Στη Θεσσαλονίκη επί χρόνια λειτουργήσα σχολή αγιογραφίας. Κάποια στιγμή προχώρησα, αφού τέλειωσα την θεολογία στη Θεσσαλονίκη και τα μεταπτυχιακά, πήγα στη Γαλλία όπου έκανα σπουδές restoration, συντήρηση έργων τέχνης στην Αβινιόν, και αυτό μου έδωσε όλα τα εφόδια, τα ακαδημαϊκά κλπ. Οπότε πλέον, καθώς προσκλήθηκα τότε το 1992 να πάω στο Άγιο Όρος από την Ιερά Κοινότητα και το Πατριαρχείο και να επανδρώσουμε τη σκήτη του Αγίου Ανδρέα και να την ανακαινήσουμε, πράγμα το οποίο και επιτελέστηκε, μου δόθηκε ευκαιρία τότε στο Άγιο Όρος να ιδρύσω το πρώτο σε μεγάλη κλίμακα, ας πούμε, ιδιωτικό εργαστήριο, το οποίο οργανώθηκε μέσα στους χώρους της Κήτης, και να κάνουμε κάποιες εργασίες μεγάλης κλίμακας πάνω στις εικόνες, σε τοιχογραφίες, σε διάφορα μοναστήρια. Και εκεί πάνω, ας πούμε, δέσαμε την ομάδα των νέων συντηρητών, η οποία δούλεψε μαζί μου, που ήταν και από Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό. Και επειδή ακριβώς οι Συντηρητές Χωρίς Σύνορα, η οποία είναι μια διεθνής οργάνωση, η έδρα της ήταν στην σχολή μου εκεί που τέλειωσα στη Γαλλία. Έτσι λοιπόν είχα τη δυνατότητα να ιδρύσω το ελληνικό τμήμα με την άδεια του γαλλικού φορέα και μαζί με με τη γαλλική ομάδα να στήσουμε και να οργανώσουμε πλέον το ελληνικό τμήμα αυτό, το οποίο ειδικεύθηκε πάνω στον τομέα της συντήρησης των εικόνων και των τοιχογραφιών. Έτσι λοιπόν τότε στο Άγιο Όρος και στη σκήτη του Αγίου Ανδρέα είχαμε την ευκαιρία επί μία οκταετία να δημιουργήσουμε αυτό το μηχανισμό παροχής υπηρεσιών πάνω στην Ορθόδοξη κληρονομιά. Λοιπόν, εδώ πέρα το βερνίκι είναι αρκετά απαχέ και θέλει να συνεχίσεις μηχανικό καθαρισμό και μετά θα το δουλέψουμε, το διαλέτε. Ξυσίματα, καθαρίσματα, πινελιές, λεπτοί ήχοι που σε γαληνεύουν στο παλιό αγιογραφείο. Μια δυνατή επαφή, μια πρώτη μοίηση για όσους θέλουν να μπουν στο πνεύμα της απαράμιλης βυζαντινής τέχνης. Εικόνες πολλές, τραυματισμένες, όχι μόνο της Κήτης, αλλά και από μοναστήρια και κελιά φτάνουν εδώ. Περιμένουν την ώρα να ξαναγυρίσουν στη θέση τους, ακέραιες, για να αντέξουν στο χρόνο. Τότε βέβαια δουλέψαμε σε όλο το Άγιο Όρος, στην Ιερά Κοινότητα. Θυμάστε, κάναμε την Παναγία του Άξιονεστή, Ιβύρων, Κουτουλομουσίου, Σταυρονικήρα, Παντοκράτορα, Φιλοθέου, Διονυσίου, σε πολλά μοναστήρια.
Και παράλληλα τότε ξεκινήσαμε και κάποιες εργασίες εδώ στην πόλη, μετά από πρόσκληση της Συνόδου του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Και τότε άρχισα πλέον να πηγαίνω, έρχομαι στην πόλη και να εντυπωσιάστηκα από την εγκατάλειψη που υπήρχε εδώ, από τον όγκο των πραγμάτων και των κοιμηλίων τα οποία ακόμη υπάρχουν στην πόλη. Ο κόσμος νομίζει ότι η πόλη έχει χαθεί, είναι τουρκική. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 70 εκκλησίες οι οποίες λειτουργούν, όχι σε μόνιμη βάση, αλλά είναι επισκέψιμες. Το κοινό είναι λιγοστό, αλλά τα κοιμήλια είναι χιλιάδες. Υπάρχουν, ας πούμε, 10-12 εικόνες, οι οποίες είναι σε κατάσταση εντελώς εγκαταλελειμμένη. Τα εσωτερικά των εκκλησιών, όλα αυτά. Αν βάλουμε και αυτές που υπήρχαν στα υπόγεια της Αγίας Σοφιάς, που πρόσφατα με άρθρο υπόθηκε ότι καταστράφηκαν. Ναι, είδα προσωπικά με τα μάτια μου, τα επισκέφθηκα αυτά, σε πολύ πραγματικά ελεηνή κατάσταση, αλλά και πολλές άλλες σαπίζουν στις δικές μας εκκλησίες μέσα. Και παρόλα αυτά, ενώ η Ελλάδα είναι πλάι, ποτέ καμία απολύτως πρωτοβουλία δεν αναλήφθηκε από κάποιον ελληνικό φορέα. Το Πατριαρχείο επανειλημμένα επέφθηνε εκκλήσεις. Και έτσι λοιπόν με αυτή την ομάδα τώρα των Συντηρητών Χωρίς Σύνορα, που αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ πέρα μόνιμα 8 άτομα συντηρητές. Έχω 3 παιδιά από την Ελλάδα, τα υπόλοιπα είναι από το εξωτερικό. Και δουλεύουμε σε μια μόνιμη βάση και συντηρούμε τις εικόνες και τις εκκλησίες και ό,τι άλλο ο Παναγιώτατος θέτει σαν προτεραιότητα. Η δουλειά σας περιορίζεται στην Κωνσταντινούπολη ή απευθύνεστε και επεκτείνεστε και σε άλλα μέρη? Σαφώς η έδρα μας πλέον είναι στην Κωνσταντινούπολη. Νομικά, σαν νομικό πρόσωπο που είμαστε αστική εταιρεία μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, η έδρα μας είναι στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό δεν το εκτίμησε ακόμη κανένας φορέας, είτε ελληνικός είτε από τη Θεσσαλονίκη, να μας δώσει έστω ένα χώρο για την έδρα αυτήν. Αλλά επιχειρησιακά η ομάδα βρίσκεται εδώ πέρα, με τα εργαστήρια, με τα γραφεία, με τους χώρους διαμονής της ομάδας και βασικά η κύρια προτεραιότητά μας είναι η Ορθόδοξη κληρονομιά. Παρ' όλα αυτά όμως, όπως και ο τίτλος μας λέει, χωρίς σύνορα, προσπαθούμε να δούμε το φαινόμενο του πολιτισμού με ένα μάτι πιο ανοιχτό και είμαστε ανοιχτοί και παρέχουμε τεχνική βοήθεια σε πολλά άλλα μέρη. Δηλαδή, φέτος, για παράδειγμα, κάναμε επίσης ένα πολύ σημαντικό project κάτω στα Ιεροσόλυμα. Στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, με τον Πατριάρχη τον Ειρηναίο, συντηρήσαμε πολλές εικόνες, δημιουργήσαμε ένα εργαστήριο, δουλέψαμε 4 μήνες, σταματήσαμε πάλι από έλλειψη πόρων. Τώρα κάνω μια προσπάθεια να βρω πόρους για να συνεχίσουμε το project εκεί. Άλλη μεγάλη ιστορία και Άγιοι Τόποι. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν έχει γίνει εκεί πέρα και εκεί τα κοιμήλια είναι χιλιάδες. Πέραν από αυτούς δηλαδή τους χώρους, τους χριστιανικούς, παράλληλα επίσης δουλέψαμε Αλβανία και Βουλγαρία. Πέραν από αυτό, φέτος δουλέψαμε στην Κεντρική Ασία, σε 3 χώρες, το Ουσμπεκιστάν, Καζακστάν και Τατζικιστάν, οργανώνοντας κάποιες τοπικές συλλογές από εθνολογικά αντικείμενα, κάνοντας κάποιο training, εκπαίδευση σε τοπικούς συντηρητές και οργανώνοντας εκθέσεις ευαισθητοποίησης του κοινού πάνω στον πολιτισμό τους. Δηλαδή, κάνουμε ένα είδος management του πολιτισμού και προσπαθούμε να κάνουμε μια που λέμε, χημεία του πολιτισμού. Δηλαδή, παίρνουμε τα στοιχεία του τοπικού πολιτισμού, τα επεξεργαζόμαστε και τα προσφέρουμε στο κοινό με μια καινούργια αντίληψη, κάνοντας τα πιο εύπεπτα. Κάτι το οποίο βέβαια έχει ανάγκη και η Ελλάδα, αλλά... Βέβαια, να σας διακόψω εδώ πέρα, δεν πήγατε μόνο σε ορθόδοξες χώρες όπου μας αναφέρετε, όπου υπάρχει τυχόν ορθοδοξία, αλλά απ' τη μία είχα ακούσει πληροφορίες ότι έχετε πάει μέχρι τα Ελλάδη, απ' την άλλη να θυμίσω ότι συναντηθήκαμε και στο ταξίδι του Οικουμενικού Πατριάρχη στην Αβάνα τον Ιανουάριο του 2003 και βέβαια αν δεν κάνω λάθος ήρθατε και με τους υπεύθυνους του πολιτισμού της Αβάνας, με τον κύριο Λεάλ, για θέματα πολιτισμού και όχι μόνο. Ναι, βέβαια. Γι' αυτό λέω ότι η ομάδα μας είναι ανοιχτή σε επεμβάσεις παντού. Και Ταϊλάνδη και Βιετνάμ έχουμε δουλέψει. Αιθιοπία, πάλι βέβαια με την τοπική εκκλησία.
Στην Κούβα είχαμε συνεργασία με τον κύριο Λεάλ πριν από 5 χρόνια, προτού ξεκινήσει η επαφή η επίσημη με την Εκκλησία, και κάναμε ένα project εκπαίδευσης κάποιων τοπικών συντηρητών σε τοιχογραφίες, και τώρα θα προχωρήσουμε σε μια δεύτερη φάση. Η Κούβα σαφώς είναι ένα μέρος το οποίο, όπως έδειξαν τα πράγματα, αποτελεί ένα πρόσφορο έδαφος για την υποδοχή και της Ορθοδοξίας. Αλλά και γενικότερα η εμπειρία μου είναι ότι σαν Ορθοδοξία είτε σαν Έλληνες είμαστε ιδιαίτερα ευπρόσδεκτοι. Δηλαδή, σε πολλές χώρες με κάνει εντύπωση όταν δηλώνω την ταυτότητά μου ότι είμαι Έλληνας και ότι είμαι Ορθόδοξος. Φυσικά αυτά συνδυάζονται. Μας βλέπουν πολύ λιγότερο καχύποπτα από, ας πούμε, τους Δυτικοευρωπαίους. Και στην Αιθιοπία το ίδιο, και στην Κεντρική Ασία επίσης. Δηλαδή, το όνομα Έλληνας έχει μια πολύ θετική... Αυτό δεν νομίζω να είναι μόνο επειδή πρόσφατα διοργανώθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και γίναμε δημοφιλείς ή γιατί κερδίσαμε σε αθλήματα τα κύπελα. Νομίζω ότι υπάρχει από πίσω ουσιαστικά ένα άλλο πολιτιστικό υπόβαθρο και γινόμαστε έτσι απόδεκτα και ιστορικά. Ναι, σαφώς, διότι σε όλες αυτές τις χώρες στην ιστορία τους έχουν διδαχθεί τον ελληνικό πολιτισμό και παράλληλα η Ελλάδα δεν είναι εμπλεγμένη, ας πούμε, σε παιχνίδια απικιοκρατικά τα οποία έχουν δηλητηριάσει την πολιτισμική σχέση των λαών, και έτσι η Ελλάδα είναι συνδεδεμένη με πολιτιστικά φαινόμενα και έτσι τα φαινόμενα απατούν. Γιατί πολλές φορές βρίσκομαι στη δύσκολη θέση να υποκρίνομαι ότι έρχομαι από Ελλάδα, ενώ ουσιαστικά, ας πούμε, η Ελλάδα δεν παρέχει καμία απολύτως υποστήριξη σε όλο αυτό το έργο. Αυτό το έργο που κάνουμε υποστηρίζεται κατά ένα μέρος από ιδιωτικά κονδύλια ανεξαρτήτου χώρας και κατά ένα άλλο μέρος από ιδρύματα κατά βάση αμερικανικά. Ο λόγος που ήρθα στην Κωνσταντινούπολη είναι για να γνωρίσω τους συντηρητές χωρίς σύνορα, την προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το χώρο για τη συντήρηση της πολιτισμικής κληρονομιάς. Η προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το χώρο για τη συντήρηση της πολιτισμικής κληρονομιάς της πόλης κυρίως, να γνωρίσω έτσι περισσότερο τη συντήρηση. Ουσιαστικά εγώ είμαι εδώ για να κάνω την πρακτική άσκηση από το ΤΕΙ μου. Και βέβαια υπάρχουν πάρα πολλές επιχειρήσεις στην Ελλάδα οι οποίες μπορούν να απορροφήσουν κόσμο, αλλά όμως πιστεύω ότι η εμπειρία που αποκτάει κανείς σε αυτό το χώρο εδώ δεν μπορεί να συγκριθεί με μια θέση σε κάποια επιχείρηση ιδιωτική. Είναι όλο το κλίμα στο εργαστήριο, το κλίμα στην πόλη, η προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το χώρο, η οποία είναι πολύ σημαντική και δύσκολα μπορεί κάποιος να τη συναντήσει έτσι σε ένα επίπεδο ελληνικό. Ξεκίνησε η όλη ιστορία εδώ από το καλοκαίρι που τελείωσα τις σπουδές μου. Έτσι όντως ήρθα για 3 μέρες, μιλήσαμε, είδα τα εργαστήρια, τους χώρους, τη δουλειά κάνουν και μου φάνηκε αρκετά ενδιαφέρον και ότι μπορώ να συμβάλλω κι εγώ στο έργο αυτό, γιατί υπάρχουν πολλά project και το καθένα έχει κάποιο ενδιαφέρον. Και με τράβηξε και αποφάσισα να έρθω. Για να συντηρηθεί ένα τέτοιο εργαστήριο και να κάνει τόσα πολλά ταξίδια και να βγάλει τη δουλειά την οποία βγάζετε, χρειάζονται αρκετά χρήματα. Έτσι, φαντάζομαι είναι δύσκολο να ανταποκριθεί κανείς στις τόσο δύσκολες συνθήκες. Χρειάζονται πολύ περισσότερα από ό,τι μπορεί κανείς να υποθέσει, διότι, ας πούμε, μια εικόνα για να συντηρηθεί εδώ σε ένα χώρο πρέπει να δημιουργήσεις το χώρο, να φέρεις υλικά τα οποία δεν υπάρχουν εδώ στην Τουρκία και ούτε στην Ελλάδα πολλές φορές, τα φέρνουμε από Ευρώπη, και να εγκαταστήσει κανείς μια τεχνογνωσία. Δηλαδή, τα άτομα που δουλεύουν εδώ δεν τα βρίσκουμε στην τοπική αγορά. Έρχονται από το εξωτερικό, από Ελλάδα είτε από Ευρώπη. Πρέπει να φροντίσει κανείς τη διαμονή τους, τη διατροφή τους, το μισθό τους, την όλη, ας πούμε, τις άδειες που χρειάζεται για να δουλέψουν. Όλο αυτό το πράγμα όταν το υπολογίσει κανείς με μια ιδιωτική, με ένα business-wise plan, ας πούμε, τότε είναι πραγματικά τα κοστολόγια μεγάλα.
Δεν είναι όπως, ας πούμε, στην Ελλάδα θα πας στο εργαστηριάκι σου ή θα πας στο Βυζαντινό Μουσείο, 4 η ώρα θα φύγεις ή 2 η ώρα θα πας για τον καφέ σου ή ξέρω εγώ τι άλλο και αυτό. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια μεγάλη, ας πούμε, συχνά ερχόμαστε σε δύσκολη θέση με το πρόβλημα το οικονομικό, το οποίο όσον αφορά τις εικόνες, την ορθόδοξη κληρονομιά, διότι τα project που κάνουμε στο εξωτερικό είναι πάντα χρηματοδοτούνται από τα μεγάλα ιδρύματα, με τα οποία έχουμε μια μόνιμη σχέση, κάνουμε applications και έχουμε κάποια χρήματα και ξέρουμε ότι φέτος θα δουλέψουμε, ας πούμε, Ουσμπεκιστάν και Ταϊλάνδη. Υπάρχει χρηματοδότηση, οργανώνουμε το project. Με τις εικόνες όμως, το οποίο είναι μια καθαρά εθελοντική και ιδιωτική, ας πούμε, αυθόρμητη πρωτοβουλία, εκεί τα πράγματα είναι πιο δύσκολα, διότι για να διατηρήσει κανείς μια μονιμότητα εδώ στην Κωνσταντινούπολη της ομάδας αυτής, θέλει να έχει μια μόνιμη ροή εσόδων. Οπότε αυτό το καλύπτουμε από τη μια μεριά από δικά μας κονδύλια της οργάνωσης, από κάποια άλλα project ιδιωτικά που κάνουμε, άρα αυτοχρηματοδοτούμε ένα τμήμα των εργασιών μας, και ένα άλλο τμήμα από ιδιωτικές χορηγίες που αγωνιζόμαστε να εντοπίσουμε στην Ελλάδα. Λέτε αγωνιζόμαστε, βρίσκεται ανταπόκριση σε αυτήν την αγωνία για να εξασφαλίσετε τους αναγκαίους πόρους ώστε να γίνουν όλα αυτά τα έργα? Όπως και κάθε άλλος ο οποίος έχει επιχειρήσει ένα ανάλογο έργο εξέβρεσης πόρων, έτσι και εγώ είμαι απόλυτα απογοητευμένος από την προσπάθεια αυτή, διότι στην Ελλάδα δεν υπάρχει ευαισθητοποίηση. Έτσι. Θα μου πείτε τότε πώς επιβιώνεται. Επιβιώνουμε χάρη σε 2-3 ανθρώπους, οι οποίοι σε μια περισσότερο προσωπική σχέση, βασιζόμενοι και πιστεύοντας το έργο αυτό που κάνουμε, είναι κάπως σαν μόνιμοι υποστηρικτές του έργου μας αυτού. Αλλά αν το συγκρίνουμε το αποτέλεσμα αυτό με βάση τον αριθμό των ανθρώπων που έχουμε έρθει σε επαφή, τότε πραγματικά θα έπρεπε να τα είχαμε παρατήσει, όχι από έλλειψη χρημάτων τόσο, όσο από απογοήτευση. Δηλαδή, με άλλα και απλούστερα λόγια, θα μπορούσαμε να πούμε ότι προκειμένου να ξεκινήσει κάποιος και να επιχορηγήσει μια καινούργια εικόνα στην ενορία του ή ένα προσωπικό τάμα, οτιδήποτε, θα μπορούσε να απευθυνθεί σε εσάς και να πει ότι τα ίδια χρήματα ή όσο χρειάζεται τα παραδίδω για τον ίδιο λόγο, προκειμένου να συντηρηθεί μια εικόνα παλιά. Ναι, αυτό προσπαθούμε να πούμε σε ανθρώπους που έρχονται εδώ ή που επικοινωνούμε, το πρόγραμμα αυτό που λέμε της υιοθεσίας εικόνων. Δηλαδή υπάρχουν εκατοντάδες εικόνες πολύ σημαντικές, σε κατάσταση πολύ άσχημη. Ψάχνουμε να βρούμε ιδιώτες είτε εταιρείες που αναλαμβάνουν ένα κόστος το οποίο μπορεί να είναι 1.000 ή 2.000 ευρώ ανάλογα με την περίπτωση και έχουν τα δικαιώματα υιοθεσίας, όπου δηλαδή αφού κάνουμε ένα είδος συμβολέου πέρα στη συντήρηση της εικόνας, παραδίδουμε ένα φάκελο με φωτογραφίες από την όλη εργασία και από την τελική φάση, τα οποία έχουν το δικαίωμα μετά να εκτυπώσουν σε κάποιες καρποστάλ, τις οποίες χρησιμοποιούν για επικοινωνιακούς λόγους. Και είναι κάτι όμορφο. Υπάρχει ένα αποτέλεσμα με μια τέτοιου είδους, ας πούμε, σταυροφορία, αλλά σαφώς είναι ένα από το 10-15% των πόρων που χρειαζόμαστε. Αν γινόταν σε μια μεγαλύτερη κλίμακα, σαφώς θα έδινε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Κύριε Γυφτάκη, είστε από τους ελάχιστους Έλληνες, όπως μας αποκάλυψε ο πατήρ Παύλος, οι οποίοι στηρίζετε αυτήν την προσπάθεια των συντηρητών χωρίς σύνορα. Ποιος ο λόγος που το κάνετε αυτό? Η αρχή έγινε όταν αποφάσισα να κάνω κάποια χορηγία στις διάφορες εικόνες, το οποίο ήθελα να αφιερώσω στην ψυχή της γυναίκας μου που την έχασα πριν από 4 χρόνια κοντά τώρα. Έτσι άρχισε. Αλλά όταν είδα την προσπάθεια αυτού του ανθρώπου και όταν είδα ότι μέσα σε μία ζούγκλα υπάρχει ένας μόνο άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί
για κάτι το οποίο όλη η Ελλάδα έπρεπε να προσπαθεί, όλη η Ορθοδοξία έπρεπε να προσπαθεί, όλες οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει από την Ελλάδα έπρεπε να το υποστηρίξουν, και από όπου και αν γυρίσει βρίσκει ένα τοίχο μπροστά του, τότε είπα όσο μπορώ ας βοηθήσω. Έτσι άρχισε. Αλλά όταν είδα στη συνέχεια της συνεργασίας μου, δηλαδή όταν φτιάξαμε και τον Άγιο Γιώργη στην Ύβρο και τα λοιπά, όταν είδα ότι αυτός ο άνθρωπος ακόμα προσπαθεί, έχει πλησιάσει κράτος νυν και κράτος προηγούμενο, για να μην πολιτικολογώ, και είδα ότι και στις δύο φορές και στις εκατοντάδες φορές που πλησίασε την προηγούμενη κυβέρνηση και την τωρινή όσες φορές, δεν μπόρεσε να πετύχει τίποτα. Καμία πόρτα δεν ανοίγει, και λέω, εάν οι πόρτες δεν ανοίγουν για ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν για μας, για τη θρησκεία μας, για την κληρονομιά μας, γιατί όντως αυτό είναι η κληρονομιά μας, ό,τι μας έχει απομείνει, τότε κάποιος πρέπει να βοηθήσει, κάποιος πρέπει να ευαισθητοποιήσει ορισμένους άλλους. Και επειδή νομίζω ότι, όπως μας λέγανε οι παππούδες, φασούλι φασούλι γεμίζει το σακούλι, είπα να προσπαθήσω εγώ, μήπως μαζί με μένα και μερικοί άλλοι επιχειρηματίες, είτε του δικού μου του κλάδου, είτε από άλλους κλάδους, βοηθήσουν. Και γι' αυτό το λόγο προσπαθούμε. Δεν ξέρω αν σας είπε, ήδη έχουμε νοικιάσει μεγαλύτερα, ένα μεγάλο κτίριο, μιλάμε μεγάλο κτίριο, 3 ορόφους, 600 τετραγωνικά, 600 και, όπου θα γίνει ένα καταπληκτικό εργαστήριο. Ο δεύτερος όροφος θα γίνει εργαστήριο κανονικά. Ο πρώτος όροφος θα γίνει σαν γκάλερι και χώρος υποδοχής για meetings και τα λοιπά, και στον τρίτο όροφο θα τον έχουμε, θα κάνουμε 2-3 διαμερίσματα, γιατί όπως θα σας είπε ο πατέρας Παύλος, υπάρχουν ορισμένα παιδιά τα οποία μένουν πολύ χρόνο εδώ πέρα, δηλαδή 1,5-2 χρόνια προτού γυρίσουν στην πατρίδα τους, οπότε αυτοί δεν μπορούν να μένουν όλοι μαζί στο σπίτι το οποίο χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή, και έτσι θα τους κάνουμε από ένα διαμερισματάκι για να μένουν εκεί. Πιστεύω ο Θεός να μου δίνει την υγειά μου και να πηγαίνουν καλά και οι δουλειές μου, για να μπορώ να βοηθώ τον πατέρα Παύλο και όλα τα παιδιά τα οποία συνεισφέρουν, γιατί είναι μια ομαδική εργασία και η επιτυχία είναι ομαδική. Βέβαια όλα τα εύσημα στον πατέρα Παύλο, γιατί αυτός δεν κοιμάται το βράδυ, εμείς κοιμόμαστε, και νομίζω ότι κάτι θα πετύχουμε. Κάποιος θα ευαισθητοποιηθεί. Από τα λεγόμενά σας αντιλαμβάνουμε ότι δεν θα πάψετε να στηρίζετε την προσπάθεια, αλλά θα συνεχίσετε μέχρι εκεί που φτάνουν οι δυνάμεις, το κάνετε αυτό. Αλλά αντιλαμβάνομαι ότι αυτή την ευαισθησία την οποία χρησιμοποιήσατε, ή η οποία είναι η εφαλτήριος δύναμη για να οθήσει κάποιον να βοηθήσει την κατάσταση, είναι το κοινώς λεγόμενο φιλότιμο του Έλληνα. Μήπως νιώθετε πως αυτό το φιλότιμο, τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο, έχει εκλείψει από τους Έλληνες? Πιστεύω ότι όταν υπάρχει ανιδιοτέλεια υπάρχει και φιλότιμο. Όταν σταματάει η ανιδιοτέλεια, τότε εκλείπει και το φιλότιμο. Και νοήτο. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ και καλή δύναμη. Να είσαστε καλά. Πάντως, στα αυτό που είπατε προηγουμένως, εγώ όσο μπορώ, όσο έχω την υγειά μου, θα είμαι πίσω από αυτή την προσπάθεια. Γιατί πρέπει κάποιος να είναι. Μόνος του δεν μπορεί να καταφέρει κανένας τίποτα. Συνήθως συντηρείτε μόνο εικόνες, ή έχετε και μία επέκταση και σε άλλα μνημειακά αντικείμενα, ή ακόμη και σε ολόκληρες εκκλησίες, οι οποίες πάμπολες υπάρχουν σε πολύ άσχημη κατάσταση εδώ στην Κωνσταντινούπολη και στην ευρύτερη περιοχή? Ναι, σαφώς ξεκινήσαμε με τις εικόνες και καθημερινά έχουμε μια παρακαταθήκη εικόνων που συντηρούμε, αλλά παράλληλα όταν έχουμε τη δυνατότητα, βασικά την οικονομική, κάνουμε και συντηρήσεις ολοκλήρου του ναού.
Αυτό σημαίνει πολλές φορές και από τη στέγη την ίδια. Δηλαδή, θα βάλουμε συνεργείο να φτιάξει και τη στέγη, τοιχογραφίες αν υπάρχουν μέσα, το τέμπλο, άμβονες, έπιπλα, τις εικόνες, τα καντήλια, οτιδήποτε χρειάζεται. Και είναι μια αρκετά σύνθετη εργασία. Τώρα, αυτή τη στιγμή δουλεύουμε το ναό του Αγίου Νικολάου στην Χάλκη, το οποίο είναι και αυτό μια ιδιωτική χορηγία από τον κύριο Γυφτάκη, που είναι ένας από ο κύριος από τους χορηγούς μας, θα έλεγα, τα τελευταία 4 χρόνια. Ο οποίος μας είπε ότι, όπως μας είπατε, έχει επιχορηγήσει και την συντήρηση του ναού του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Γεωργίου στην Ήμβρο. Ναι, αυτό έγινε πριν από 2 χρόνια. Πραγματικά είμαι περήφανος για αυτό το έργο που κάναμε, διότι είναι δηλαδή ένας από τους σταθμούς στην πορεία μας, γιατί ήταν ένα ιδιαίτερα δύσκολο έργο, σε ένα χώρο πάρα πολύ ευαίσθητο όπως η Ήμβρος, όπου όλοι οι ντόπιοι, οι Ενελλάδοι μας απέτρεπαν, έλεγαν πού πάτε, οι Τούρκοι θα σας φάξουν, θα σας φάνε, θα σας διώξουν, διάφορα. Και κανένας δεν έχει βάλει, ας πούμε, τίποτα εκεί πέρα, δεν έχει φτιάξει. Και εμείς καταφέραμε, δουλεύοντας 8 μήνες, όλο το χειμώνα, ξεκινήσαμε από Οκτώβριο και τελειώσαμε, ας πούμε, τον Μάιο. Έγινε ένα πλήρες πρόγραμμα ανακαίνησης στον ναό των Αγίων Θεοδόρων. Και πας είναι καλά, με την χορηγία του κ. Γυφτάκη μπορέσαμε και το φέραμε εις πέρα σε αυτό το έργο. Και θα έλεγα ότι, εντάξει, στην Ελλάδα υπάρχουν 3-4 πόσοι σύλλογοι Ιμβρίων. Δεν έχω δει να γίνεται κάτι. Συγγνώμη, μπορεί να θίγω κάποιον ή να λέω αυτά. Δεν έχω δει, δούλεψα στην Ήμβρο, μήνες ήμασταν εκεί. Έτσι. Αυτό το έργο το έκανε ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε πατήσει καν στην Ήμβρο. Απλώς ήταν ένας πατριώτης που είπε το κάνω. Μπορείτε, λέει, εμείς δεν μπορούμε, άμα έχουμε τα χρήματα. Και έγινε. Και ήταν ένα θαύμα. Υπάρχουν άλλοι 6-7 νέοι στην Ήμβρο. Δεν βλέπω κανένας άλλος να έχει έρθει να μας πει, παιδιά, να κάνουμε και ένα δεύτερο. Από τη μέχρι τώρα κουβέντα, λαμβάνω την αίσθηση ότι τελικά η ερημιά που κατατρέχει τις ελληνικές ορθόδοξες εκκλησίες και τους παλαιούς ελληνικούς χώρους, όχι μόνο εδώ στην πόλη και ευρύτερα θα λέγαμε σε όλο τον ελληνισμό, προέρχεται όχι από εξωτερικούς παράγοντες, αλλά από τους ίδιους τους Έλληνες. Τελικά υπάρχει πρόβλημα στους σύγχρονους νεοέλληνες και διευρύνω λίγο την κουβέντα, γιατί ασχολείστε με τον πολιτισμό και νομίζω ότι ο πολιτισμός πλέον παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Πάντοτε έπαιζε, αλλά ιδιαίτερα στις μέρες μας έχει βαρύνουσα σημασία για την νέα Ελλάδα, για την σύγχρονη Ελλάδα. Υπάρχει ένα αυξανόμενο έλλειμμα συνείδησης πολιτισμικής. Δηλαδή, αυτό που λέμε πολιτισμό, σήμερα το έχουμε μεταθέσει σε κάποια events, σε εκδηλώσεις, δεν ξέρω τίποτε, εκθέσεις, μπλα μπλα διάφορα, σε μουσεία, είτε σε συλλογές, είτε συναυλίες, δηλαδή events. Ο πολιτισμός είναι κάτι που πρέπει να δουλέψει κανείς με μια υποδομή, με μια διάρκεια, με μια συνέπεια, μη κοιτώντας τα αποτελέσματα βραχυπρόθεσμα, μη θέλοντας να δημιουργήσει κάποια αυτά. Σήμερα είχα μια κουβέντα με έναν Ολλανδό συνεργάτη και λέγαμε για αυτά τα θέματα και μου λέει για τον πολιτισμό πρέπει να έχεις ένα vision, ένα όραμα. Και τον είπα εγώ, συγγνώμη για την έκφραση, τώρα μπορεί και να λέω, φυσικά, λέει, τώρα δεν υπάρχουν άνθρωποι με vision. Λέω, ναι, γιατί μας έφαγε, λέω, το television. Δηλαδή με την έννοια, το television έχει και τη θετική και την αρνητική. Έτσι, πολλοί άνθρωποι πλέον επαναπαύονται στο να βλέπουν, στην εικόνα, ας πούμε, ξέρω εγώ, βλέπει το CNN, δείχνει το Ιράκ, σου λέει, δεν γίνεται πόλεμο στο Ιράκ. Γυρνάνε μετά, έχει, ξέρω εγώ, στην Ουκρανία αναταραχές, γίνονται κρανίες. Παράλληλα τώρα μπορεί να βλέπουν εμάς εδώ, τα παιδιά συντηρούν τις εικόνες, μπράβο τα παιδιά. Κλακ το άλλο κανάλι μετά. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν περνάει σαν μια αίσθηση του, ωραία, τι πρέπει να κάνουμε. Ποια είναι η δικιά μας η θέση. Ναι, η ευθύνη για αυτά τα πράγματα. Και γι' αυτό λέω, εμείς είμαστε εδώ και είναι ένας έλεγχος και μια κριτική για κάποια εκατομμύρια Έλληνες αυτή τη στιγμή. Νιώθετε σαν ένας παλιός βιγλάτορας, ας πούμε, σε ένα μετερίζι μοναχικό?
Ναι, ακούγεται αυτό ποιητικό μεν, αλλά είναι μια αλήθεια και το αισθάνομαι έτσι. Και λέω και στους Τούρκους πολλές φορές, γιατί με λένε, επειδή κατά σύμπτωση το όνομα το οικογενειακό, Παύλος είναι το μοναχικό όνομα, αλλά το κατά κόσμο είναι Κωνσταντίνος Πολίτης. Δηλαδή και πάντα, ας πούμε, υπέγραφα σαν Κωνσταντινοπολίτης. Και το βλέπουν αυτοί οι Τούρκοι στα χαρτιά μου, λένε τι όνομα είναι αυτό, λέει, πού το βρήκες, λέει, είναι πραγματικό, λέω αυτό είναι το πραγματικό μου όνομα. Και μου λένε γιατί ήρθες, τι αισθάνεσαι, λέω κοίταξε να δεις, εγώ αισθάνομαι σαν ένας αγρότης που γύρισε στα χωράφια του παππού του και ξέρει πώς θα τα καλλιεργήσει, τι να σπείρει, πώς θα το ποτίσει, πώς θα το θερήσει και τι καρπό πρέπει να βγάλει. Και ήρθα εδώ να κάνω αυτό το πράγμα, γιατί αυτά τα αισθάνομαι ότι είναι πραγματικά σάρκα εκ της σαρκός, το DNA. Γιατί τον πολιτισμό αυτόν εμείς το φτιάξαμε, οι παππούδες μας το φτιάξανε. Από το Βυζάντιο μέχρι πριν 100 χρόνια. Λοιπόν, και αισθάνομαι ένα είδος χρέους. Δεν το λέω αυτά έτσι για να δημιουργήσουμε ατμόσφαιρα, αλλά είναι μια αλήθεια. Και πιστεύω ότι και άλλοι Έλληνες το αισθάνονται αυτό το πράγμα και δεν τους έχει δοθεί. Έχουν μια παθητικότητα. Δεν έρχονται να πούνε, ωραία, λοιπόν, τι να κάνουμε. Εμείς είμαστε εδώ πέρα και το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και υπόσχομαι και πιστεύω ότι η πορεία μας είναι εξελίξιμη. Δηλαδή, κάθε χρόνο όλο ένα περισσότερα πράγματα με τη βοήθεια του Θεού κατορθώνουμε. Μιλήσατε πριν για την Τουρκία και τους πολίτες αυτής της χώρας και ιδιαίτερα της πόλης, Κωνσταντινούπολης. Θέλω να θίξω το θέμα της συντήρησης Αγίας Σοφιάς, γιατί μία επίσκεψη στην Αγία Σοφιά αναστατώνει το φιλοκάρδι των Ελλήνων, του πιστού, αλλά από την άλλη βλέπουμε μία συντήρηση, θα τη χαρακτήριζα ή ελλειπή από τη μία πλευρά ή όχι σωστή επιστημονικά. Δεν ξέρω. Είναι τα πράγματα έτσι ή είναι προσωπική μου άποψη? Ναι, σαφώς είναι τα πράγματα έτσι. Υπάρχει η Αγία Σοφιά, είναι καταρχήν ένα τεράστιο θέμα. Όταν μιλάμε για συντήρηση Αγίας Σοφιάς, είναι σαν να λέμε για τη συντήρηση όλου του Αγίου Όρους. Δηλαδή, σαν αντικείμενο πολύ μεγάλο, με πολλές προεκτάσεις, από ιστορικές, από τεχνικές, από πολιτικές, από πολιτισμικές. Και η κυβέρνηση καταρχήν αδυνατεί να χειριστεί το θέμα και σε αυτό το επίπεδο, έτσι, και στο πολιτικό επίπεδο ακόμη. Απ' την άλλη τη μεριά, σαφώς γίνονται κάποιες επεμβάσεις, έως και αφελείς θα μπορούσε να πει κανείς. Εμείς δουλέψαμε στην Αγία Σοφιά πριν από 2 χρόνια και προσπαθήσαμε να κρατήσουμε μια διάρκεια, αλλά δεν ήταν εύκολο, επειδή αλλάζουν και εδώ Υπουργείο Πολιτισμού και είναι λεπτό ζήτημα. Είμαστε σε μια πάντως κοντινή επαφή με το Διευθυντή και με τις αρχές για το θέμα αυτό. Από την άλλη μεριά όμως να θυμίσω ότι εάν οι Τούρκοι δεν τα καταφέρουν στην Αγία Σοφιά, δεν είμαστε εμείς εκείνοι οι οποίοι θα τους δείξουμε πώς θα τα καταφέρουν. Διότι ήμουν στο Αγίο Όρος 8 χρόνια και αρρωστήσαμε βλέποντας το Πρωτάτο να καταραίει. Βλέποντας τις τοιχογραφίες του Πανσέλινου για τις οποίες γίνονται στη Θεσσαλονίκη εκθέσεις, μπαίνεις μέσα στο Όρος και τις βλέπεις, ας πούμε, να απολεπίζονται. Έτσι, δηλαδή, εντάξει, δεν κατηγορώ κανέναν, απλώς να ξέρουμε ότι μην πάμε στην Αγία Σοφιά και λέμε πω δες οι Τούρκοι τι το κάνουν, το μνημείο μας το έχουν παρατήσει και εμείς έχουμε παρατήσει, ας πούμε, τη μισή Ελλάδα. Τελευταία ερώτηση που θα ήθελα να σας κάνω, πατέρα Παύλου, και αναπόφευκτα πρέπει να το ρωτήσω, είναι ποιο προσδοκάτε να είναι το μέλλον σας, ποιο βλέπετε, αυτό το vision, το όραμα που αναφέρατε πριν. Ποιο όραμα βλέπετε για τους συντηρητές χωρίς σύνορα? Περιορίζεστε στις εικόνες, στις εκκλησίες, επεκτείνεστε και πώς? Κοιτάξτε, σαφώς για μένα προσωπικά πλέον η ενασχόληση με το κομμάτι αυτό, γιατί το τεχνικό σκέλος το έχω ξεπεράσει. Δηλαδή, σαν συντηρητής έκανα την καριέρα μου, πιστεύω, σε ένα σημαντικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή διευθύνω την ομάδα και προσπαθώ να δώσω αυτό που λέμε το vision που αναφέρατε, το οποίο για μένα είναι μια πολιτισμική διαχείριση. Δηλαδή πώς τον πολιτισμό μέσα από τα αντικείμενά του θα μπορέσεις να τον μεταπλάσεις και να το δημιουργήσεις μια καινούρια, να προσθέσεις γλώσσα, να προσθέσεις, ας πούμε, να ανανεώσεις κάποια στοιχεία του, ώστε να παραμείνει λειτουργικός, να παραμείνει, ας επιτραπεί έκφραση, αναλώσιμος από τον πληθυσμό στον οποίο απευθύνεται.
Και αυτό είναι κάτι το οποίο δυστυχώς ούτε το μαθαίνεις στα πανεπιστήμια, ούτε το διαβάζεις στα βιβλία. Είναι αποτέλεσμα μιας εμπειρίας και μιας επαφής, την οποία αποκτάει κανείς δουλεύοντας σε όλο τον κόσμο. Γιατί δεν είναι μόνο ο ελληνικός πολιτισμός, το οποίο, εντάξει, δεν είμαστε το κέντρο της γης, είμαστε το κέντρο της περιοχής μας. Αλλά από εκεί πέρα υπάρχουν θαυμαστοί πολιτισμοί παντού. Στην Ασία, από πού να ξεκινήσουμε, από Περσία, από Ινδία, από Κίνα, από Ιαπωνία, από Κορέα, όλα αυτά τα μέρη είναι γεμάτα. Αιθιοπία, μετά Λατινική Αμερική που δουλέψαμε, Κεντρική Αμερική. Υπάρχουν θαυμαστοί πολιτισμοί που ο καθένας τους για την περιοχή τους είναι πραγματικά αξιοσέβαστος. Και έτσι σου δίνεται ευκαιρία κάποια φαινόμενα να τα μελετήσεις σε μια γενικότερη κλίμακα και να βγάλεις τελικά συμπεράσματα για το τόπο σου. Γιατί πιστεύω ότι ο δικός μας ο πολιτισμός πάσχει λίγο από ένα είδος, θα το έλεγα, φαινόμενο θερμοκηπίου ή ανακύκλωσης ιδεών. Ο καθένας καταλαβαίνει, δεν αναπτύσσω παραπέρα, αλλά αυτά νομίζω είναι. Και έτσι για μένα το vision που έχω είναι να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα τέτοιο σημείο, να συμβάλλουμε κάτι σε ένα είδος ανάπλασης κάποιον από τα στοιχεία του πολιτισμού μας. Επομένως, σύμφωνα με αυτά τα τελευταία λόγια σας, λαμβάνω αυτήν την ανάγκη άσκησης και εμβάθυνσης στην αυτοσυνειδησία μας ως Έλληνες και ως Ορθόδοξοι, για να μπορέσουμε να ξαναβρούμε ή να δημιουργήσουμε τον πολιτισμό που μας ταιριάζει και που μας πρέπει, με την ιστορία που κουβαλάμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτήν την μικρή φιλοξενία, μα την τόσο εγκάρδια και την τόσο δυναμική, που δίνει κουράγιο σε όποιον την ακούσει, αν δεν απατώμε, τουλάχιστον να μπορέσει να πορευτεί διαφορετικά από εδώ και πέρα στην ζωή του. Ίσως πιο υπεύθυνα, με συνέπεια, με ήθος, γιατί δεν είναι μόνο η προσωπική ζωή που κουβαλάει ο καθένας, αλλά είναι και η ιστορία που κουβαλάμε. Ναι, πραγματικά έτσι είναι. Και εγώ ευχαριστώ που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να τα πούμε. Ζητώ συγγνώμη αν ανέφερα κάτι που πιθανό να είναι παρεξηγήσιμο ή να θύχτηκε κάποιος, όλο και κάποιοι παραπονούμενοι θα βγουν. Αλλά να λάβουμε υπόψη ότι αυτά τα πράγματα τα λέω εδώ στην Κωνσταντινούπολη, ζώντας σε κάποιες συνθήκες ιδιαίτερα ασκητικές από μια μεριά και δύσκολες. Και πονάμε για αυτά τα πράγματα, δίνουμε τη ζωή μας. Και θα ήθελα πραγματικά όλοι που θα δουν αυτή την εκπομπή να προβληματιστούν σε κάποιες έννοιες με ένα θετικό τρόπο, όχι με ένα αρνητικό. Είναι σπουδή μεγάλη για όσους ασχολούνται με την αγιογραφία η προσεκτική μελέτη του έργου του Εμμανουήλ Πανσέλινου. Κοιτώντας από πολύ κοντά, απομονώνοντας τα κομμάτια ένα-ένα, μια άλλη ανάγνωση ξεπηδά. Καινούρια πράγματα για μια εποχή μακρινή, για κάποιο μύθο, για ένα ρεύμα γεωγράφων. Τι λες, τι γίνεται? Αυτό παρακολούθησες πώς πάει, η κίνηση εκεί, το γόνατο σε σχέση με το πόδι. Ο χρόνος αφήνει τα τραύματα και ο χρόνος τα ξανακλίνει.